Σε βάθος περίπου 3 χιλιόμετρων από τον θαλάσσιο πυθμένα του κόλπου της Καβάλας, στο σχεδόν εξαντλημένο κοίτασμα του Πρίνου, σχεδιάζεται η πρώτη υποδομή γεωλογικής αποθήκευσης διοξιδίου του άνθρακα στη Νότια Ευρώπη. Καθώς όμως οι αδειοδοτήσεις προχωρούν και το έργο ωριμάζει, οι αντιδράσεις εντείνονται. Η τοπική κοινωνία βρίσκεται σε αναβρασμό, ενώ σοβαρές διαφωνίες για την υλοποίηση του έργου εκφράζονται και σε επιστημονικό επίπεδο. Το Υπουργείο Περιβάλλοντος και Ενέργειας και η εταιρεία που έχει αναλάβει το έργο δέσμευσης και αποθήκευσης διοξιδίου του άνθρακα στον Πρίνο χαρακτηρίζουν το έργο ως μια κρίσιμη πράσινη υποδομή για τη μείωση του ανθρακικού αποτυπώματος της βιομηχανίας. Για τους πολίτες και τις επιστημονικές φωνές που είναι απέναντι, η όλη υπόθεση αφορά σε ένα έργο με τεχνικές και περιβαλλοντικές αβεβαιότητες που δεν έχουν ακόμα ξεκαθαριστεί. Σύμφωνα με το Υπουργείο Περιβάλλοντος και την εταιρεία, εντάσσεται στον Ευρωπαϊκό Σχεδιασμό για τη Δέσμευση και Αποθήκευση Άνθρακα. Πρόκειται για μια τεχνολογία που, όπως υποστηρίζουν, θεωρείται κρίσιμη για την επίτευξη των στόχων κλιματικής ουδετερότητας στην Ευρώπη. Από την άλλη πλευρά, υπάρχει επιστημονικός αντίλογος και μια κοινωνία σε αναστάτωση. Η δέσμευση και αποθήκευση διοξιδίου του άνθρακα στον Πρίνο αμφισβητείται έντονα. Ήδη έχουν κατατεθεί 2 προσφυγές για την ακύρωση της απόφασης έγκρισης περιβαλλοντικών όρων του έργου, η πρώτη από το Δήμο Θάσου και η δεύτερη από 50 συλλόγους, φορείς και πολίτες της Θάσου και της Καβάλας. Για τους κατοίκους, τις συλλογικότητες της περιοχής, τις περιβαλλοντικές οργανώσεις, τοπικές και μη, όπως είναι η Greenpeace και το WWF Ελλάς, αλλά και πολλούς επιστήμονες, το έργο αυτό δεν αντιμετωπίζει μεταξύ άλλων το πρόβλημα στη ρίζα του. Υποστηρίζουν ότι η διοχέτευση του διοξιδίου του άνθρακα στο υπέδαφος για μόνιμη αποθήκευση δημιουργεί ένα μακροχρόνιο πεδίο κινδύνων. Για την πλευρά που βρίσκεται απέναντι στο σχέδιο, υπάρχουν ερωτήματα για το κατά πόσο η γεωλογική αποθήκη του Πρίνου μπορεί να εγκλωβίσει το διοξίδιο του άνθρακα με ασφάλεια, χωρίς διαρροές, προτάσσοντας ως νούμερο 1 κίνδυνο τη σεισμική δραστηριότητα, είτε πρόκειται για φυσική σεισμικότητα, είτε για επαγόμενη δηλαδή, τη σεισμικότητα που ενδέχεται να συνδέεται με την έγχυση του διοξιδίου στην υποθαλάσσια αποθήκη. Οι κίνδυνοι αυτοί, εφόσον προκύψουν, ισχυρίζονται ότι δεν θα είναι διαχειρίσιμοι. Αυτό ακριβώς παρακίνησε και τον κύριο Γιάννη Οικονομίδη, μηχανολόγο μηχανικό και πρώην Γενικό Γραμματέα Δημοσίων Έργων, να ασχοληθεί με το συγκεκριμένο έργο, συμμετέχοντας στην διεπιστημονική ομάδα που συνέστησε ο Δήμος Θάσου για να υποστηρίξει σε τεχνικό επίπεδο την αρνητική του στάση απέναντι στην υλοποίηση του έργου. Τυχόν διαρροή διοξιδίου του άνθρακα από τον ταμιευτήρα θα οδηγήσει σε οξύνηση του ύδατος, στη μετατροπή δηλαδή του ύδατος σε ασθενές οξύ, με απρόβλεπτες συνέπειες για το θαλάσσιο περιβάλλον και φυσικά την αλία. Όλοι σε κάποια χρονική στιγμή έχουμε δει κάποιο ντοκιμαντέρ που αναφέρεται στην καταστροφή των κοραλλαγενών υφάλων των ωκεανών, αναφέρει χαρακτηριστικά. Η καταστροφή αυτή που συντελείται σταδιακά έχει ως αιτία το διοξίδιο του άνθρακα της ατμόσφαιρας. Φανταστείτε, αν αυτή η καταστροφή έχει ως αιτία καθαρό διοξίδιο του άνθρακα, λέει, και προσθέτει: οι κίνδυνοι είναι εξαιρετικά μεγάλοι και οι πλέον κρίσιμοι, όταν εμφανιστούν, κατά την άποψή μου, είναι μη διαχειρίσιμοι. Παρά τη δημόσια συζήτηση, τις αντιδράσεις των κατοίκων και τις επιστημονικές ενστάσεις που έχουν διατυπωθεί, η πορεία του έργου δεν ανακόπηκε ούτε επιβραδύνθηκε. Το Νοέμβριο του 2025 εκδόθηκε η απόφαση έγκρισης περιβαλλοντικών όρων για την πρώτη φάση του έργου και πρόσφατα έπεσαν υπογραφές για την άδεια αποθήκευσης από την ελληνική διαχειριστική εταιρεία υδρογοναθράκων και ενεργειακών πόρων, η οποία ανακοινώθηκε με πανηγυρικό τρόπο. Στις δηλώσεις με αφορμή τη χορήγηση της άδειας, ο αρμόδιος υπουργός, ο κ. Παπασταύρου, ανέφερε ότι πρόκειται για μια σημαντική εξέλιξη που συμβάλλει στη μείωση των εκπομπών διοξιδίου του άνθρακα και την προστασία του περιβάλλοντος, ενώ ταυτόχρονα ενισχύει την ανταγωνιστικότητα της βιομηχανίας, σημειώνοντας ότι η Ελλάδα συγκαταλέγεται πλέον στις πρώτες χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης που προχωρούν στην εφαρμογή αυτής της τεχνολογίας. Ο κύριος Οικονομίδης μεταφέρει την κριτική αυτή απευθείας στον πυρήνα της μελέτης των περιβαλλοντικών επιπτώσεων που αφορά στους κινδύνους και τη διαχείριση. Εάν με ρωτούσατε ποιο είναι το πιο ουσιαστικό μέρος της μελέτης του έργου, πέρα από την κατανόηση του σχεδιασμού, θα σας έλεγα χωρίς περιστροφή το κεφάλαιο του εντοπισμού, της αξιολόγησης και της διαχείρισης των κινδύνων από την υλοποίησή του. Η διαπίστωση αυτή, όπως μας εξηγεί, αποτελεί προϊόν της συμμετοχής ενός σημαντικού αριθμού επιστημόνων στην άτυπη ομάδα που συγκρότησε. Χημικοί, μηχανικοί, γεωλόγοι, περιβαλλοντολόγοι και προφανώς νομικοί. Και προσθέτει, μιλώντας στη Λάιφο, τόσο η πρώτη όσο και η δεύτερη μελέτη αριθμούν κοντά στις 2.000 σελίδες, συμπεριλαμβανομένων των παραρτημάτων και της ειδικής οικολογικής αξιολόγησης. Παρά το γιγαντιαίο μέγεθός τους, οι κρίσιμοι κίνδυνοι και η διαχείρισή τους αναγνωρίζονται και αντιμετωπίζονται στις μελέτες με έναν γενικόλογο ακαδημαϊσμό, ενώ οι επιπτώσεις
δηλώσεις τους εν τέλει υποβαθμίζονται και αξιολογούνται στην πλειονότητά τους ως αμεληταίες έως μέτριες, λέει μιλώντας στη Λάιφο. Ακόμα και σε ό,τι αφορά ιδιαίτερα μεγάλους και κρίσιμους κινδύνους, γεωλογία, σεισμικότητα, διαρροή διοξιδίου του άνθρακα, περιβαλλοντική καταστροφή, δηλαδή κινδύνους υψηλής επίπτωσης, τα μέτρα μετριασμού που προτείνονται αποτελούν αόριστες γενικολογίες που συνοδεύονται από υποτυπώδεις ενέργειες και δράσεις που δεν οδηγούν όπως θα όφυλαν στην ουσιαστική αντιμετώπιση τους, προσθέτει χαρακτηριστικά ο κ. Οικονομίδης.